Μετά το νόμο για τον περιορισμό του δικαιώματος της απεργίας που ξεκίνησε ο ΣΥΡΙΖΑ και συνέχισε η Νέα Δημοκρατία, έρχεται τώρα η σημερινή κυβέρνηση με αυτό το τερατούργημα να εμποδίσει και να ποινικοποιήσει παραπέρα μια άλλη μορφή πάλι αυτή των διαδηλώσεων. Λέτε ότι αυτό είναι η δημοκρατία. Για μας είναι κάλπικη η δημοκρατία σας. Γιατί ουσιαστικά έρχεται να καλύψει όχι το νομικό κενό, όπως ισχυρίζεται η κυβέρνηση, αφού κυνηγητό αγωνιζόμενων αγροτών είχαμε με μπόλικα αγροτοδική από όλες τις κυβερνήσεις, μετά από μηνύσεις της αστυνομίας, ή μαθητοδικία ενάντια σε μαθητές, ή ακόμα βιομηχανία μηνύσεων από την εργοδοσία στα σωματεία της ναυπηγοεπισκευαστικής ζώνης, προκειμένου να κάμψουν τον αγώνα και τη διεκδίκησή τους για μέτρα υγιεινής και ασφάλειας, για να μην επιστρέφουν σακάτιδες από το μεροκάματο του τρόμου στο σπίτι τους, αλλά και για συλλογικές συμβάσεις. Και βέβαια, κρατική καταστολή και βία είχαμε από όλες τις αστικές κυβερνήσεις. Ας θυμηθούμε ακόμα και ενάντια σε συνταξιούχους, σε καθηγητές, σε εργάτες, σε φοιτητές, σε αγρότες και άλλους που θύμισε ο κοινοβουλευτικός μας εκπρόσωπος. Τι είναι όμως αυτό που σας ανησυχεί, σας φοβίζει και θέλετε να προχωρήσετε ένα βήμα περισσότερο στην κατεύθυνση αναβάθμισης της ποινικοποίησης και καταστολής των εργατικών αγώνων? Είναι γεγονός ότι την περίοδο των μνημονίων έγιναν πολλές και μεγάλες κινητοποίησεις. Ωστόσο, πολλές εκτιμήσεις που υπάρχουν σήμερα κάνουν λόγο ότι η περίοδος που θα ακολουθήσει θα είναι ακόμα χειρότερη για το λαό, με πιο βαθιά την καπιταλιστική οικονομική κρίση, ακόμα και από την περίοδο των μνημονίων. Με αυτό λοιπόν το τερατούργημα παίρνετε προληπτικά μέτρα, ποινικοποιώντας όχι απλά τη λαϊκή διαμαρτυρία, αλλά αυτό που φοβόσαστε περισσότερο. Την αμφισβήτηση και τη δράση ενάντια σε αυτό το απάνθρωπο, βάρβαρο σύστημα της στιγμής εκμετάλλευσης που φέρνει φτώχεια, ανεργία, βάσανα, καταπίεση, δυστυχία και μιζέρια, σύμφυτα με τον καπιταλισμό. Φοβόσαστε ότι η αμφισβήτηση θα μετατραπεί σε συνειδητή και αποφασιστική δράση λαϊκών μαζών για ρήξη και ανατροπή αυτής της απειλής. Παίρνετε λοιπόν προληπτικά μέτρα, ποινικοποιώντας τη διάθεση, τη σκέψη, πριν ακόμα αυτή μετατραπεί σε δράση. Ακόμα και με την υποψία δηλαδή ότι οι συγκεντρώσεις και διαδηλώσεις θα έχουν σαν στόχο τη σύγκρουση με αυτό το σάπιο σύστημα και θα παλεύουν μαζικά για ρήξη και ανατροπή του. Αυτόματα παίρνετε μέτρα απαγόρευσης των διαδηλώσεων. Αυτό ακριβώς είναι το περιεχόμενο και η καρδιά του νομοσχεδίου που περιέχεται στο άρθρο 19. Αφού βάζει στο στόχαστρο κάθε ριζοσπαστική, προοδευτική ιδεολογία και πράξη. Προβλέπεται λοιπόν τη δημιουργία διεύθυνσης πρόληψης της βίας, με στόχο την πρόληψη διαφόρων μορφών βίας, όπως κυρίως τη ριζοσπαστικοποίηση, την ιδεολογία της βίας και το βίαιο εξτρεμισμό, την ενδοοικογενειακή βία κλπ, όπως λέτε. Συνειδητά, δηλαδή, τσουβαλιάζεται ο ριζοσπαστισμός με υπαρκτές μορφές βίας, όπως είναι η ενδοοικογενειακή, η ενδοσχολική βία κι άλλα. Στοχεύεται να χειραγωγήσετε τις συνειδήσεις, ειδικά της νεολαίας, δημιουργώντας τη ρετσινιά ότι η συμμετοχή σε συγκεντρώσεις, κινητοποιήσεις, διαδηλώσεις αποτελούν μήτρα εγκληματικών ενεργειών. Δηλαδή, ενοχοποιείται τον αγώνα, αυτό που ανεβάζει τον άνθρωπο γιατί παλεύει για καλύτερο, ποιοτικά ανώτερο κοινωνικό σύστημα. Γι' αυτό
οι διάφοροι προβοκάτορες και μηχανισμοί που ποτέ δεν πιάνονται είναι σε άμεση σχέση με το κράτος και με το παρακράτος. Μήπως είναι τυχαίο ότι 10 χρόνια τώρα με κυβερνήσεις Νέας Δημοκρατίας, ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ και τώρα Νέας Δημοκρατίας, οι δολοφόνοι της Μαρφίν, αν και υπήρχαν κάμερες και περιγραφές, δεν πιάστηκαν ποτέ. Ακόμη, το νομοσχέδιο έχει προκλητικούς περιορισμούς, ξεπερνώντας ακόμα και αυτούς που θέτει το αστικό σύστημα. Αναφέρεται ότι η συγκέντρωση δεν πρέπει να παρακολουθεί την κυκλοφορία. Είναι δυνατόν? Εάν είναι μερικές χιλιάδες, πού θα πάνε? Ή οι αγρότες, πού θα διαδηλώσουν, στα χωράφια τους? Ή οι μετελεργάτες της ζώνης θα διαδηλώνουν από κάθε καρνάγιο στο πέραμα τη Σαλαμίνα ή το Κερατσίνι? Ή ακόμα αναφέρεται ότι απαγορεύεται η παρακόλληση της πρόσβασης στις δημόσιες υπηρεσίες. Όπως σε ένα Υπουργείο ευθύς εξ αρχής απαγορεύονται οι συγκεντρώσεις. Δηλαδή, αυτό σημαίνει ότι μία συγκέντρωση έξω από το Υπουργείο Ναυτιλίας για ένα εργατικό ατύχημα πάνω σε πλοίο ή ένα ναυπηγείο με νεκρό, που δυστυχώς έχουμε πολλά τώρα τελευταία εξαιτίας της έλλειψης μέτρων προστασίας. Δηλαδή, για το κάθε εργοδοτικό έγκλημα δεν επιτρέπεται η διαδήλωση διαμαρτυρίας. Ορμητικό ποτάμι θα γίνουν, πνίγοντας τους αντιδραστικούς κατασταλτικούς νόμους σας. Βλέπετε λοιπόν ότι δίκαια το καταδικάζουν αυτό το τερατούργημα, μαζικά οι συνδικαλιστικές οργανώσεις και οι φορείς του εργατικού μαζικού κινήματος, και ζητούν την απόσυρσή του. Γιατί οι αγώνες δεν μπαίνουν στο γύψο και η προσπάθεια φήμωσης του λαού δεν θα περάσει. Να είσαστε σίγουροι γι' αυτό.